καλέσατε τέλος πάντων στο... δεν ξέρω πόσα επεισόδια έχω κάνει. Δεν ξέρω καν γιατί σας αρέσει. Εντάξει, λέει, κάθε φορά που ανέβαζα ένα βίντεο εκτός από Hero Zero, αυτό ήταν που γράφτε. Οπότε μου λέτε να κάνω το κανάλι γενικώς μόνο για Hero Zero. Δεν ξέρω τώρα αν συμφωνείτε με αυτό. Δεν ξέρω τώρα. Έχω φτάσει τέλος πάντων στο Παρίσι, δεν ξέρω αν το είχα δείξει. Ίσως μπορούμε να κάνουμε καμία ειδική αποστολή. Πάμε να δούμε. Αυτός είναι 100... Να δούμε λίγο πόσο είναι. Δεν λέει. Anyway. Ναι, είπα anyway. Είπα αυτό το παλιό κανονικό, αυτό το παλιό κλασικό anyway. Αυτό τι είναι τώρα? Τέλος πάντων, πρέπει να μιλήσω για κάποια πράγματα που έχουν γίνει στο κανάλι. Και έχουν αρχίσει να με ενοχλεί κάπως. Ναι, είναι πολλοί που σπαμάρουν για διαφήμιση, τέλος πάντων. Στέλνουν τα link και λένε δείτε το βίντεο μας, γράψτε ερωτήσεις για το Q&A. Ειδικά μόλις έκανα το Q&A, το οποίο μπορεί να έχει ίσως λίγους subscribers, τότε και κάνει διαφήμιση στον εαυτό. Δεν είναι κακό να θέλεις να πάρεις κι άλλους να προσπαθείς και τέτοιο. Να ξέρετε, αυτά τα comment τρώνε μόνο το τέτοιο. Ή εγώ τα κάνω ban ή τρώει ban από το YouTube κάπως, ειδικά όταν είναι για link. Τότε ειδικά τρώει από το YouTube χωρίς να ρωτάω, χωρίς να κάνω εγώ κάτι. Οπότε μην περιμένετε να κερδίσετε τίποτα από αυτά τα comment. Πολλές φορές μου γράφετε κάντε subscribe και θα κάνω και εγώ. Ναι, και σε αυτό με βοήθησε πολύ όταν ήμουν μικρό. 100 subscribe, 50 subscribe. Δεν μπορώ καν να την πω αυτή τη λέξη, δεν ξέρω γιατί. Τέλος πάντων, εκεί πέρα με βοήθησε αρκετά για να ανέβω, και έκανα τέλος πάντων φιλίες με άλλα παιδιά, αλλά τώρα ίσως δεν το χρειάζομαι τόσο. Και απαντάω ναι, πάλι κάνω subscribe σε αυτά τα παιδιά, γιατί ίσως κάνουν αρκετά ποιοτικά βίντεο, μπορώ να πω ποιοτικά. Hero Zero είναι, δεν καταλαβαίνω. Anyway, αλλά ίσως είναι λίγο ωραία, κάθομαι και βλέπω κανένα βίντεο. Anyway, πάλι το είπα. Μετά είναι... Για ποιο θέμα? Ναι. Για αυτό που τέλος πάντων δεν βλέπετε τα υπόλοιπα βίντεο και βλέπετε μόνο το Hero Zero. Πώς... Με το λόγο γενικώς νιώθω ότι υπάρχει πιο πολύ δημιουργικότητα. Μπορώ να κάνω πολλά πράγματα solo. Μπορώ να κάνω μοντάζες, τέτοια, και αν θέλετε, εγώ έχω όρεξη να κάνω πάρα πολλά πράγματα. Και δεν θέλω μια θάση άμα χάλασα την Frozen Works. Δεν ξέρω γιατί το έκανα. Γιατί το έκανα, δεν ξέρω. Τώρα έκανα τη Smash Army, τώρα θα μπουν άτομα, αλλά είχα δώσει ντόνας, θυμάμαι, άπειρα. Την είχαμε κάνει τέλεια. Τι είχα πάθει? Γιατί είπα να την καταστρέφει? Δεν ξέρω, είχα πάθει κάτι τότε. Βέβαια, τώρα μπορούμε να ξαναφτάσουμε εκεί πέρα που έφτασε η Frozen World, γιατί στη Frozen World για παράδειγμα ήταν άτομα 53 level, και επειδή είχαν δει το κανάλι τέλος πάντων, είπανε να μπουνε τέλος πάντων. Δεύτερον, έχω μείνει κάπου στη βαθμό, δηλαδή σε ένα σταθερό, γενικώς. Δεν άλλαξα πολύ, δεν έπεσα πολύ. Άλλο περίμενα. Αυτός εδώ τώρα για παράδειγμα, πώς είναι 95 level? Τι στο καλό? Επίσης πήγα 30 level αυτόν εδώ τον τυπά. Είναι ένα κογκουρό που... Ναι. Οκ. Κατάλαβε. Έχουν κάνει πάρα πολλά. Εντάξει, όχι πάρα πολλά. Παλιά το Hero Zero ήταν πιο πολλά. Γινόταν πιο πολλά. Τώρα αυτό, τι στο καλό? Τους έχουν μείνει, δεν έχουν άλλες ιδέες. Τι στο καλό? Ό,τι να είναι. Τι αυτό? Wow. Δεν ξέρω. Δεν κάνουν πολλά πράγματα τελευταία. Αν πεις, εσύ XP μου κάνεις πολλά βίντεο? Όχι. Όχι. Ωραία. Έχω τέλεια. Έχω ένα κουπόνι που βάζει τα καλά τα τέτοια. Τα καλά ανισχυτικά. Αλλά νομίζω για την καινούργια χρονιά. Δεν ξέρω, δεν το έχω. Όποιος αν μπορεί να μου το στείλει, θα ήταν πολύ καλό. Τέλος πάντων,
Από αποστολές, εντάξει, κάνω. Τώρα που παίζω LOL, δεν μπορώ γιατί το game κρατάει 40 λεπτά, 30 λεπτά και δεν μπορώ να σταματήσω το game να πω, τελείωσα μια αποστολή, πάμε να βάλω μια άλλη. Όχι, δεν μπορώ να το κάνω αυτό. Μετά, γενικώς τώρα θέλει πάρα πολύ να ανέβω και ενώ παλιά μπορούσα να κάτσω αρκετή ώρα γιατί ανέβαινα πιο γρήγορα, ίσως είχα και την ομάδα που μιλούσα με κάποια άτομα ή καταστράφη. Δεν θα... Ελπίζω να είναι σαν τα παλιά τα χρόνια που έκανα χιλιαζήρα. Ήταν πολύ ωραία χρόνια νομίζω. Να δω την ομάδα. Yeah. Shoot. Now, I'm out of here. Let's go. I'm gonna... Ναι, αποσχόλη. Ναι. Λοιπόν, Αναστάση, πότε ήταν η τελευταία φορά που μπήκες? Τέλειο. Τώρα... Αλάχου Ακμπάρ! Πάμε! Καταστραφήκαμε. Τώρα... Όχι! No! I'm gonna kick myself. No! Γιατί? Όχι, στο This is Farce αλλά ήθελα να πω. No! Stupid. Μισό. Εδώ πέρα, εντάξει. Το μεγαλύτερο είναι 140. Γεια. Ωραία. Μια καλή ομάδα. Δεν είναι δικιά μου, αλλά... No one cares, mate. Θα κάνω ίσως το 200 level. Καλά, να φτάσω από το 200 level, ειλικρινά τώρα. Τώρα λίγο ειλικρινά. Και επίπεδο, δηλαδή, δεν καταλαβαίνω. Νόμιζα ότι, δηλαδή σκεφτείτε αν έπαιζα πόσο μπορεί να ήμουν τώρα level. Δεν έπρεπε να το παρτίσω, αλλά δεν μπορώ. Τώρα και εντάξει, back to the θέμα, our θέμα. Αυτή τη στιγμή θέλω να σταματήσω το βίντεο. Θα δω βασικά πόσα λεπτά βγήκε, γιατί θυμάμαι παλιά καθόλου μιλούσα μόνος μου στον καθυστερημένο, ώστε σε έναν υπολογιστή όπως κάνω ακριβώς τώρα και μου έφευγε ο χρόνος. Πάω να δω.